Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, σας χαιρετώ. Σήμερα, Μιχάλη μου, θα φτιάξω μία πανεύκολη μπισκοτένια κρέμα. Έχω πάρα πολλές κρέμες, μπορεί να έχω και 30 κρέμες φίλες μου στο κανάλι. Συνέχεια, αν προσθέτω, κάνετε αναζήτηση και να τις βρείτε. Αλλά και τούτη εμπολά ωραία, πανεύκολη, εξαιρετική και πεντανόστιμη. Φίλες και φίλοι μου, τη διατηρώ στο ψυγείο. Θα μείνει και πολύ βέβαια. Με ένα χαρτί κουζίνας, μην την καλύψετε με κάτι άλλο ή πλαστική μεμβράνη, διότι θα υγραθεί η ζάχαρη άχνη και θα έχει την ωραία εμφάνιση. Και αρχίζουμε με τα υλικά, Μιχάλη μου. Βεβαίως. Πάμε. Θέλω 1 λίτρο γάλα πλήρης, 4 κουταλιές corn flour 80 γραμμάρια, 2 κουταλιές αλεύρι, συγκεκριμένα εγώ είναι ζαχαροπλαστικής, 40 γραμμάρια, αλλά ό,τι αλεύρι έχουμε σπίτι δεν έχει πρόβλημα φίλες μου. 5 κουταλιές ζάχαρη την κρυσταλλική, 100 γραμμάρια, στον ποτήρι. 2 βανίλιες, 2 φακελάκια, 5 γραμμάρια το κάθε φακελάκι, 3 κρόκους μέτριων αυγών, 4 κουταλιές βούτυρων γάλακτος ανάλατο, είναι 80 γραμμάρια. Κάθε κουταλιά είναι 20 γραμμάρια. Και μπισκότα. Τα μπισκότα μας φίλε μου, αφού έχω πει μπισκοτένια θα τη φτιάξω, θέλω 24 μπισκότα. Εγώ βάλω τα petit beurre, μπορείτε και άλλα μπισκότα να βάλετε, σε τούτη την τετράγωνη πιατέλα που είναι 25 επί 25, θέλω για τη βάση 12 μπισκότα και από πάνω από την κρέμα θα βάλω ακόμα 12. Συνολικά θέλουμε 24 μπισκότα. Και για πασπάλισμα που να τη σερβίρουμε είναι ζάχαρη άχνη και κανέλα. Γίνεται στο πι και τρώγεται στο πι. Είναι μια κρέμα του πι. Τώρα πάμε με την εκτέλεση. Πάμε με την εκτέλεση. Πρώτα να βάλω τη ζαχαρίτσα μου, να μπουν όλα τα υλικά, γι' αυτό μου σας λέω εμπανεύκολη. Μπαίνουν όλα τα υλικά, μπήκε η ζάχαρη, να μπει το corn flour, στο κρύο γάλα, ανακατεύω, να μπει και το αλεύρι μου, πάει και τούτο, τους 3 κρόκους. Τι πας τους προσθέτεις? Προσθέτω τους, είναι καλύτερα, τυπημένοι, να ψηθεί, να γίνει ωραία κρέμα. Θα το πάρω στη φωτιά και όταν αρχίσει και βράζει κάπως θα προσθέσω και το βουτυράκι μου. Και στο τέλος οι βανίλιες. Οι βανίλιες. Πάμε. Πάμε φωτιά. Τούτο είναι. Εμπανευκούλη. Ανακατεύουμε φίλες μου να διαλυθεί το corn flour, το αλεύρι μας, η ζαχαρή που έχω βάλει και θα τις βάλω το τυρό. Ακόμα λίγο μπορεί να αρχίσει να ζεσταίνεται, να της το βάλω, θα το βάλω από την αρχή για να μην το βρίσκω μέσα σωστό να το ανακατεύω, να με δυσκολεύει στο ανακάτεμα. Ακόμα λίγο να μπει εκείνο και στο τέλος θα το αρωματίσω με 2 βανίλιες, 2 φακελάκια βανίλιες. 5 γραμμάρια το καθένα. Αυτή είναι η κρέμα μας, πανεύκολη, ωραία και έχετε έναν ωραίο κεραστικό τώρα το καλοκαίρι. Ωραίο τώρα το καλοκαίρι φίλες μου είναι το νηστίσιμο το μαχαλεπί με τριαντάφυλλο. Επίσης έχω παγωτό. Άντε φίλες μου. Μπαίνει τώρα και το βούτυρο. Ανακατεύει να διαλυθεί και το βούτυρο. Έχει ζεσταθεί κάπως τώρα δηλαδή. Ναι. Είναι κάπως ενοχλητικός ο θόρυβος φίλες μου. Αναπόφευκτο λέει και η εγγονή μου. Η φωτιά τώρα είναι στο δυνατό. Σε ακόμα λίγο να το χαμηλώσουμε. Όταν αρχίσει να πίζει η κρέμα, η Ελίζα χρησιμοποιεί και το μεταλλικό κουτάλι για καλύτερο ανακάτεμα. Να λιώσει το βουτυράκι μου, να μπουν και βανίλιες φίλες μου. Μπήκε λοιπόν το ένα φακελάκι βανίλιας, πάει και το δεύτερο. Συνολικά 10 γραμμάρια. 10 γραμμάρια, έμαντουν το αρωματικό της λόγω του αυγού, αλλά και να δω και ωραία γεύση στην κρέμα τούτη. Άρχισε και πίζει. Μόλις νιώσεις ότι αρχίσει να πίζει, απομακρύνεις την και λίγο από τη φωτιά. Τώρα είναι εκτός της φωτιάς, θα με χτυπώ, απλώς για να γίνει ένα σώμα η κρέμα και να μην κάτσει που κάτω. Συνεχίζει να ψήνεται, βλέπεις τι? Βέβαια, αφού είναι ζεστή, είναι ζεστή, ακριβώς. Συνεχίζει να ψήνεται, απλώς την μετακινώ λίγο, να την χτυπήσω, να γίνει ένα σώμα, να μην μείνει μισή από κάτω πηχτή και από πάνω παρέγει. Χαμηλώσα τελεία τη φλόγα μου. Ναι, τώρα είναι χαμηλή η φλόγα, στο ελάχιστο.
Έτσι γρήγορα. Φανταστική ευκολία, αφού σας λέω είναι πανεύκολη. Όπως σας λέω, να κάνετε την κρέμα δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα. Το πάρω και στο μικρό. Ωραία, έπαιξε ωραία. Θέλουμε την να είναι πηχτή για να κόφκεται ωραία από κάτω από το μπισκότο. Θα χαμνεί. Άρα η επιτυχία είναι να γίνει λίγο πηχτή. Ναι, να γίνει λίγο πηχτή. Ναι. Κρέμα. Κατ' ακρίβεια, για κάθε ποτήρι των 200 ml γάλα παίρνει ή cornflour ή αλεύρι ένα κουτάλι. Των 20 γραμμάρια. Δαμέ, αν είδετε φίλες μου, εμπήκαν στο 1 λίτρο 6 κουταλιές συνολικά. Τούτη είναι η τέχνη της τους της κρέμας. Διότι το 1 λίτρο είναι 5 ποτήρια των 200 ml. Ακριβώς. Τούτη είναι η τέχνη της τους της κρέμας, να έρθει κάπως πιο πηχτή. Για να μπορεί να στέκει και να βγαίνει ωραία μαζί με τον μπισκότο. Καρτερά στη φυσαλίδα. Ναι, έτοιμη. Είναι στην πιο χαμηλή φλόγα της κουζίνας. Μα είναι έτοιμη. Έγινε. Δηλαδή σε ένα πλήπο, είδες το πρωτήτερα ή... μετακίνησα το τώρα. Ναι, είδα. Πάμε φίλες μου. Πάμε στην πιατέλα μας. Τώρα εντέχνη να βάλουμε κουταλιά για να κάτσει ωραία. Ωραία κρέμα. Δεν τα ωραία να λαφρύ που είναι. Μου σκομυρίζει φίλες μου. Θέλεις να τη φας από τώρα. Ναι. Πού να την πάρετε κεραστικό και να μην αρέσει, να εντυπωσιάσετε. Και να τη φάτε εσείς ήδη. Φάτε την, απολαύστε την. Στα παιδιά μου άρεσε πάντα, άμα έμενε τούτο μέσα στο κατσαρόλα. Ελέα μου, μην το βάλεις όλο μάμα και αρέσκει μας. Και εμένα αρέσκει μου. Αναβάζεις τα μπισκότα με το ίδιο τρόπο που μπήκαν και στη βάση. Έτσι όταν θα κόβεις τα κομμάτια να έχει ένα μπισκότο από κάτω και έναν από πάνω. Ακριβώς. Να κόφκεται ωραία, κολλά, τώρα που ζεστούν κολλά ωραία. Πιέζεις τα. Ναι. Θέλεις να εισχωρήσουν. Όχι, θα εισχωρήσουν, απλώς να πιάσουν πάνω στην κρέμα μας. Φίλες μου, τώρα θα την αφήσουμε να κρυώσει, θα την βάλουμε στο ψυγείο, ακάλυπτη. Και όταν κρυώσει θα την πασπαλίσουμε με τη ζάχαρη άχνη και την κανελίτσα μας. Την περιμένουμε λίγο να κρυώσει και να μπει στο ψυγείο. Άντε φίλες και φίλοι μου, παγωμένη. Τελικό στάδιο. Τελικό, ρίχνουμε στη ζάχαρη άχνη. Θα την καλύψεις όλη να τη χιονίσεις. Και όλη την κανελίτσα. Άτσι. Μάλιστα. Άτσι την κανέλα της. Πάει και κανέλα. Βάλει και ο καθένας όσοι θέλει, για μην την μαυρίσουμε, να φαίνεται ωραία. Την κάνουμε καφέ. Έτοιμη η ωραία μας κρέμα. Βγαίνουν ωραία τα κομμάτια. Δύο σφιχτή. Να μπορεί να βγει έτσι ωραίο σαν κέικ. Ωραιότατα. Άλλη τυχερό θα με πείτε, αλλά όντως είμαι τυχερός. Δύο τα κομμάτια, το ένα για μένα, το άλλο για τη Λίζα. Τρώει και η Λίζα πολύ τις κρέμες αυτές. Της υγείας σας. Δείτε τι ωραία κρεμούλα. Εξαιρετική κρέμα φίλες μου, πανεύκολη όπως την έχετε δει. Εύγευστη, ωραία. Πάρα πολλά ωραία. Μαζί με την κανέλα από πάνω. Απογείωση. Ακόμα μια συνταγή από μένα φίλες μου με πολύ αγάπη για την οικογένειά μου και για σας όλους. Ωραιότατο κέικ ζαχαροπλαστή. Πολλά ωραία. Ωραιότατο. Και η υφή της κρέμας, η εμφάνιση. Like, όπως πάντα. Κλικ στο εγγραφή. Κλικ και στο κουτουνάκι και να είστε καλά. Καλή συνέχεια φίλες και φίλοι μου. Μιχάλης θέλει να την απολαύσει. Θα τη φάω. Βέβαια. Με περιμένει και εμένα να μην σου φάω το κομμάτι. Άντε φίλες μου, καλή συνέχεια. Με υγεία στα επόμενα βίντεο.
επόμενες συνταγές με πολύ πολύ αγάπη. Φίλες και φίλοι μου, έπιασε και το δικό μου πιάτο, ο Μιχάλης, τόσο πολλά του αρέσει τούτη κρέμα. Μα όλες οι κρέμες σου είναι φανταστικές. Που δάμε φαίνεται πόσο ωραία είναι. Και όχι μόνο οι κρέμες και τα φαγητά και τα αυτοπαρασκευάσματα. Μιχάλης πάει για το δεύτερο κομματάκι, φίλες μου. Εμένα μικρά κομμάτια, είναι πολλά μεγάλα. Δεν μπορούσα να μην αποθανατήσω και το δεύτερο κομμάτι που απολαμβάνει ο Μιχάλης.